έχει να κάνει με τροφοδοσία. Συγκεκριμένα τροφοδοσία με σακουλάκια τροφίμων. Καλησπέρα, 12 Οκτωβρίου. Σήμερα, επειδή κάνω κάτι καινούριο, πολύ ενδιαφέρον, όχι τόσο γνωστό, είπα να ξεκλέψω λίγο χρόνο και να το δούμε μαζί. Εδώ στην Ελλάδα δεν έχω δει, ούτε έχω ακούσει κάποιον να το χρησιμοποιεί, να ταΐζει δηλαδή έτσι. Είναι κάτι που το είδα σε ξένα βιντεάκια, νομίζω ρώσικα, μπορεί να είναι και ουκρανικά. Τέλος πάντων είναι από βόρειες χώρες, επειδή δεν μπορώ να καταλάβω τη γλώσσα, δεν ξέρω και από πού είναι. Και ακριβώς επειδή δεν ξέρω τη γλώσσα, ό,τι καταλαβαίνω είναι ό,τι βλέπω. Από λέξεις δεν ξέρω ούτε μία. Αυτοί λοιπόν, επειδή έχουν χειμώνα πολύ πιο βαρύ από εμάς, χρειάζονται πολλά αποθέματα μέσα στην Κυψέλη για να βγάλουν τα μελίσια το χειμώνα. Οπότε κάνουν πολύ γενναίες τροφοδοσίες. Μάλλον επειδή θέλουν να ταΐσουν μεγάλες ποσότητες, ίσως επειδή και σαν λαός είναι πολύ της πατέντας και της οικονομίας, δεν έχω δει να χρησιμοποιούν κάποιον άλλο τροφοδότη. Χρησιμοποιούν τέτοιες σακούλες που τις γεμίζουν με σιρόπι, τις βάζουν πάνω στα πλαίσια και οι μέλισσες τρουφάνε από εκεί. Τώρα υπάρχουν δύο σχολές από ό,τι έχω καταλάβει. Η μία είναι αυτή που λέει ότι αφότου βάλεις τη σακούλα πάνω στα πλαίσια, με μία σακοράφα κάνουν τρύπες, είτε μία είτε περισσότερες, και οι μέλισσες πάνε ρουφάνε από εκεί, είτε βάζουν τη σακούλα όπως είναι, δεν ανοίγουν καμία τρύπα και κλείνουν το μελίσι. Και από ό,τι έχω καταλάβει, οι μέλισσες θα δαγκάσουν τη σακούλα, θα ανοίξουν οι μικρές τρύπες και από εκεί θα ρουφήξουν όλο το περιεχόμενο. Πάντως και στις δύο περιπτώσεις, μετά από λίγες ημέρες, το αποτέλεσμα είναι να βλέπουμε μία σακούλα η οποία είναι εντελώς άδεια, στεγνή, πάνω στα πλαίσια. Στα περισσότερα θα βάλω τη σακούλα και θα ανοίξω μία τρύπα, και σε δύο μελίσια, για να δούμε και τη διαφορετική εκδοχή, θα βάλω τη σακούλα όπως είναι και θα έρθουμε να δούμε αν μπορέσουν να τη φάνε. Πάντως, επειδή έχω χρησιμοποιήσει σακούλες τροφίμων για παλαιότερα βέβαια, για να βάλω ζυμάρι, οι μέλισσες έχουν την ικανότητα να μπορούν να τις κόψουν αυτές τις σακούλες και σιγά σιγά να τις πετάνε και εκτός. Οπότε θα δουλέψει και χωρίς να ανοίξουμε τρύπα, θα την ανοίξουν οι μέλισσες για εμάς. Πάμε να δούμε πώς θα γίνει αυτό. Και σε αυτό και στο διπλανό του θα τα αφήσουμε όπως είναι, χωρίς να τα τρυπήσουμε. Το πήρανε όλο, οι σακούλες είναι στεγνές. Αυτό είναι το μελίσι που κάναμε τρύπες. Έκανα μία τρύπα σε κάθε σακούλα και το έχουν πάρει όλο και μάλιστα έχουν αρχίσει να τις μαδάνε τις σακούλες στην προσπάθεια να τις πετάξουν έξω. Και σε αυτό το ίδιο. Σε αυτό δεν ανοίξαμε τρύπες, τις βάλαμε όπως ήταν τις σακούλες και τα τρυπήσανε οι ίδιες. Αυτό ήταν το τάισμα με σακούλα. Έχει κάποια καλά και αρκετά κακά. Στα καλά είναι ότι δεν δημιουργείται καθόλου αναστάτωση, είναι πολύ ασφαλής τρόπος γιατί απλά βάζεις τις σακούλες πάνω από τα πλαίσια. Όπως είδαμε δουλεύει είτε ανοίξεις τρύπα είτε όχι,
οπότε δεν υπάρχει λόγος να ανοίξεις κάποια τρύπα εσύ. Απλά τα αφήνεις πάνω στα πλαίσια και κάποια στιγμή η μέλισσα σιγά σιγά θα πάει να τρυπήσει και θα αναρρουφήξει όλο το σιρόπι. Έτσι δεν υπάρχει κίνδυνος να προκληθεί λαιλασία και μπορούμε να ταΐσουμε οποιαδήποτε στιγμή. Άλλο πλεονέκτημα είναι ότι είναι φτηνός τρόπος και τέτοιες σακούλες έχουμε όλοι στα σπίτια μας. Και τρίτον, ότι μπορείς να ταΐσεις μεγάλες ποσότητες. Μπορείς να βάλεις δηλαδή 4-5 τέτοιες σακούλες και να δώσεις 6, 7, 8 κιλά. Τώρα τα μειονεκτήματα. Τα μειονεκτήματα είναι ότι πρέπει να διαλέξεις την κατάλληλη σακούλα, να είναι σχετικά μεγάλη, ώστε όταν την γεμίσεις να απλώσει πάνω στα πλαίσια και να μην έχει μεγάλο ύψος. Αν διαλέξεις μικρή σακούλα και την βάλεις πάνω, θα είναι σαν μπαλίτσα και όταν θα βάλεις το καπάκι θα πιεστεί και θα σκάσει. Θέλει λοιπόν προσοχή σε αυτό. Επίσης θέλει προσοχή να πάρεις σακούλες ανθεκτικές. Αλλά ακόμα και αυτές οι ανθεκτικές οι σακούλες, όταν τις γεμίσεις και πρέπει να τις σηκώσεις, από κάτω κάποιες ανοίγουν. Ή μπορεί να είναι και ελαττωματικές από το εργοστάσιο. Απλά ακόμα και καλές να είναι, πολλές φορές όταν τις σηκώνεις γεμάτη, ανοίγει από κάτω. Υπάρχει δηλαδή τέτοιος κίνδυνος. Επίσης άλλο μειονέκτημα είναι ο χρόνος. Είναι αρκετά χρονοβόρο όσο και αν δεν φαίνεται, γιατί πρέπει να ετοιμάσεις τις σακούλες. Πρέπει να τις γεμίζεις δηλαδή από το σπίτι και αν έχεις πολλά μελίσια δεν υπάρχει τρόπο να τις μεταφέρεις. Να τις μεταφέρεις μέσα σε μεγάλες λεκάνες. Πόσες σακούλες να μεταφέρεις. Προσωπική μου λοιπόν άποψη είναι ότι δεν αξίζει να μπει σε αυτή τη διαδικασία, να κάνεις αυτόν τον τρόπο ταΐσματος, εκτός από εξαιρετικές περιπτώσεις. Εγώ δεν νομίζω να το ξαναχρησιμοποιήσω. Έχω βρει τον τρόπο. Ταΐζω είτε με μπουκάλια είτε με τροφοδότης οροφής και είμαι εντάξει. Αυτά, σας ευχαριστώ πολύ για την παρέα. Γράψτε από κάτω αν το έχετε χρησιμοποιήσει και μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά. Γεια σας.